Δεξιά, δεξιά. Δεξιά κάτω. Μπράβο. Μπράβο. Οι άλλοι πήγαν αριστερά. Ναι, έτσι. Ωραία. Πήγε. Για 270 θα περάσεις σως checkpoint από δεξιά σου που γελέστε. Για 270 που πας απέναντι.
είσαι στον δρόμο, είσαι στον δρόμο. Μην φοβάσαι, είσαι στον δρόμο. Ναι, αυτό. Έλα, εκεί, να το εδώ, τον έχεις στον δρόμο, είσαι. Εδώ, πώς πάει. Εδώ, δεν συγκρίνω πια. Δεν λες πώς πάει. Αφού πάει, τον έχεις στον δρόμο, ρε μαλάκα. Καλά τους δώσεις. Έλα. Αυτό δεν μ' αρέσει, μαλάκα. Κάτω. Έλα, ρε μαλάκα. Πού πας. Εντάξει, κάτω, GPS κάνεις το βλέπεις. Δεν έχει κάνει λάθος. Ήταν και ο δρόμος. Κάνε 200. Όπως είσαι, εκεί θα περάσει το σιγά σιγά, πρώτα. Σιγά σιγά. Το δεξιά πάμε. Πιο δεξιά. Εκεί, και όλα αριστερά. Εκεί. Θα σου πάρεις όλα αριστερά και να δεις ότι πάνω, εντάξει. Έλα μαζί μου, πιο πέρα. Κόβε αριστερά. Κόψε όλα. Έλα, με κάζει. Βγαίνει, μην το φοβάσαι τώρα. Έτσι, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, δεν είναι ηλικιαστή. Αυτό σιγά σιγά και στα πάρκια. Πάει είναι πλακιάζει. Αριστερά, έξω από τα λούκια. Τον έχεις το δρόμο εκεί. Το μαλάκι του πας. Δεν πεις. Αφού στο αριστερά έτσι που εδώ μέσα δεξιά θα γίνει κάτω. Δεξιά πάει. Εδώ δεξιά πάει. Περίμενε. Εδώ πάει. Κάτι πρέπει από εδώ να έχει δρόμο. Βλέπεις δρόμο. Ναι, εδώ, αυτός είναι ο δρόμος. Αυτό είναι δρόμος. Ναι. Γιατί λένε θα πάω αριστερά μακριά τα λόπια. Ναι, αριστερά. Πάει, στο δέντρο μου, κοιτάξτε. Τι ευθεία μου που σκάω, δεν ξέρω. Πρέπει να πας εδώ αριστερά. Πήγαινε αριστερά από εδώ. Πήγαινε από εδώ αριστερά. Εκεί θα δούμε, θα το κάσεις. Και εδώ περναγες, αλλά εκεί είναι το. Αλλά δεν ξέρω. Μια χαρά πας. Μια χαρά το πας. Και εδώ παίρνεις. Κάνε λίγο, ένα τσικ μπροστά, ένα τσικ να γυρίσεις. Έλα πήγαινε λίγο. Φεύγεις από εδώ, Έχει τρύπα. Δεν έχει αγόρι μου. Είναι το νεροφάγωμα. Είναι μετά το νεροφάγωμα. Δύο έχει και από εδώ έχει. Εδώ δεν έχει τίποτα εδώ. Θες να πας από εκεί, πήγαινε από εκεί. Εδώ είναι, εκεί είναι πιο απότομα. Εδώ. Όχι, δεν έχει άλλη. Δεν έχει άλλη. Όπα. Όχι. Περίμενε τώρα, περίμενε.